Είμαστε στα 600 μέτρα στην Πεντέλη, όπως πάμε για το μοναστήρι, τον Άγιο Παντελεήμονα. Ρίχνει καθαρό χιόνι, δεν ξέρω αν το βλέπετε τώρα στα φώτα. Να έχεις τα μεγάλα. Άγιο μεγάλα. Α, ρίχνει κανονικότατο. Ναι, α, ναι, έχουμε τα από πάνω, ναι. Είμαστε μέσα στο X-Trail, βλέπετε τι γίνεται. Χιονοθύελα ελατρελή. Τρελό χιόνι στα 600 μέτρα. Με ένα βαθμό έξω. Αρχίζει και το πιάνει, όπως βλέπετε, κάτω στο δρόμο. Δεξιά και αριστερά έχει λίγο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Παπάδες ρίχνει. Κάτω δεν φαίνεται τίποτα, όπως βλέπετε. Σκοτάδι τελείως, είμαστε μέσα στο σύννεφο. Εδώ ξεκινάει κανονική χιονόστρωση και στο δρόμο. Παντού. Θα τα πούμε πάλι σε λίγο, bye.